Σας μιλά η ελεύθερη φωνή των dating apps στην Ελλάδα. Μη το ακούσεις ως κουτσομπολιό. Άκουσε το ως μια πραγματικότητα. Άκουσε τι ήθελα. Άκουσε τι σκέφτηκα. Άκουσε τι είπα και τελικά πώς κατέληξε. Επιτυχίες και αποτυχίες. Μια φιλοσοφική και ψυχολογική αναζήτηση ή και όχι για τα dating apps στην Ελλάδα. Προφανώς από έναν μη ειδικό με βοήθεια ειδικού. Ή αλλιώς το podcast του Tinderman. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast του Tinderman και εδώ απέναντί μου έχω την μία και μοναδική Αγγελική. Πολύ ωραία εισαγωγή. Κανονικά Γεια σου, Tinderman. έπρεπε να πω όνομα, επώνυμο, να βάλω ένα τραγουδάκι, να παίζει μετά. Μπορείς να τραγουδήσεις και εσύ. Εντάξει τώρα, δεν θα αναδείξω όλα τα ταλέντα μου σε αυτό το podcast. Στο επόμενο, εντάξει. Στο επόμενο τι, θα κάνουμε κι άλλο ή επεισόδιο? Θα κάνουμε, δεν ξέρουμε τώρα, θα δούμε. Αυτά είναι εκπλήξεις. Τέλος πάντων, είναι όπως βλέπετε, έχουμε πριν 3 δευτερόλεπτα λέγαμε για ποιο θέμα θα μιλήσουμε και τώρα πάμε να ανοίξουμε ένα άλλο θέμα. Άσχετο εγώ και Αγγελική. Άσχετο, το ανοίγουμε τώρα μπροστά σας. Τώρα μπροστά σας, για το αν θα τραγουδήσω. Λοιπόν, δεν θα τραγουδήσω και ναι, έχω έρθει αυτή τη στιγμή πάλι. Τελευταία έρχομαι μία πίεση σε αυτό το podcast, ότι θέλω να πω κάτι, ότι πνίγομαι. Αλλά θέλω να στα πω. Ναι. Όχι, δεν έχω τέτοιο παράπονο. Νιώθεις ότι πετάγεις, Αγγελική? Μιλάμε γι' αυτό. Ναι, νιώθω λίγο ότι πετάγομαι συνέχεια. Γλυκούλη. Αυτή τη στιγμή, μόλις είδατε μια εκπομπή άγχους από την Αγγελική, την οποία τη συσσωρεύσαμε, τη μαζέψαμε και θα την προσπεράσουμε. Είναι δικό μου το άγχος. Μην αντιστέκεσαι. Αυτό μην φέρνεις αντίσταση. Το άγχος σου είναι. Φοβάσαι ότι πετάγεσαι. Δεν είναι κακό. Το ότι εσύ μιλάς πολύ δεν θες να το αναφέρουμε, έτσι. Εγώ το ξέρω ότι μιλάω πολύ. Και πρέπει να πεταχτώ. Αναγκάζομαι. Εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Κάνω πολλές ασκήσεις να το διακόπτω. Όχι, μου αρέσει που το ρίχνεις σε μένα το άγχος μου. Άραγε έτσι κάνεις έξω στα ραντεβού. Τα ρίχνεις στους άλλους. Ή πουλί. Και πάσα. Και πολύ καλή πάσα. Ναι, μπορεί να τα ρίχνω στους άλλους, αλλά δεν το παραδέχεις. Αλλά θέλω να είμαι δίκαιος. Δηλαδή, όταν κάπου έχω εγώ πρόβλημα, το καταλαβαίνω και μπορεί να πω Πώς το καταλαβαίνεις? Το καταλαβαίνω π.χ. ότι μιλάω πολύ. Και ότι καταλαβαίνω ότι για να μιλήσεις πρέπει να πεταχτείς. Αλλά είσαι και αγχωμένη. Αλλά είσαι και αγχωμένη που το κάνεις. Πρέπει να μου το δώσεις. Άρα τώρα, ήθελες να μου πεις κάτι ή όντως αγχώνεσαι που πετάγεις? Περιμένω να το καταλάβεις, γιατί τα καταλαβαίνεις όλα. Ο Tinderman τα καταλαβαίνει. Κοίταξε. Δεν είπες πριν από λίγο αυτό? Θεωρώ ότι μέσα από το άγχος σου πέταξες και μία ανάγκη. Και έτσι τα καλύπτω όλα. Ωραία. Πόσο εκτός βγήκα στην εκτίμησή μου? Δεν ξέρω, πάμε στο θέμα. Ποιο είναι το θέμα σήμερα, Αγγελική? Τι να σου πω τώρα? Είναι λίγο σκληρό. Έξω εκεί τι κάνει στα ραντεβού? Είναι λίγο σκληρό το θέμα, αλλά. Σκληρό, να πάρω το σοβαρό μου. Πάρε το σοβαρό. Τώρα, πέρα από την πλάκα, είναι λίγο σκληρό. Είναι σκληρό. Διότι θα ακουστεί λίγο λαϊκό και τετριμένο. Είμαι άντρας και δεν μπορώ να το καταλάβω. Αλλά όντως αυτό συμβαίνει. Δεν το λέω για να το ειρωνευτώ. Έχω εντυπωσιαστεί με το πόσο. Θα μπω κατευθείαν. Καθίστε όσοι δεν κάθεστε. Είμαστε όλοι καθιστοί. Δώσε ένα δευτερόλεπτο να κάτσω και πάλι. Έχω εντυπωσιαστεί. Δεν δίνω πλέον. Χάσαν το χρόνο. Προετοιμάστηκαν. Πάμε. Έχω εντυπωσιαστεί με το πόσο hot topic σχεδόν σε όλα τα ραντεβού είναι η κατάψυξη οαρίων. Το είπα σωστά? Πολύ σωστά και ισχύει. Το είπα και σωστά σαν κατάψυξη οαρίων. Ναι, έτσι λέγεται. Τι γίνεται, Αγγελική? Δεν ξέρω. Από πού ξεκινά, από τους γυναικολόγους? Υπάρχουν κάποια βίντεο που βγαίνουν αλγοριθμικά στις γυναίκες στο YouTube και στο Instagram? Τι συμβαίνει? Ναι, έχει ξεκινήσει το τελευταίο διάστημα, είναι πολύ πιο έντονο, ειδικά το τελευταίο χρόνο, που πλέον και οι γιατροί, αλλά και οι γυναίκες μεταξύ τους συζητάνε το ότι αν μετά από κάποια ηλικία δεν έχεις ένα σταθερό σύντροφο ή δεν έχεις κάνει παιδί, δεν έχεις πλάνο να κάνεις άμεσα παιδί, θα πρέπει να κοιτάξεις την επιλογή της κατάψυξης οαρίων. Έχει κάνει άλματα πλέον και η ιατρική. Και η ιατρική έχει κάνει άλματα. Και στην Ελλάδα οι επιστήμονες είναι πιο εξελιγμένοι. Πάντα ήταν, οι Έλληνες γιατροί είναι πάρα πολύ εξελιγμένοι σε σύγκριση με το εξωτερικό. Ωστόσο, τώρα πια οι γυναίκες, επειδή έχουν αυξηθεί και εξωσωματικές πάρα πολύ, ο χρόνος πιέζει τις γυναίκες πάρα πολύ ηλικιακά.
στο πόσα οάρια παράγουν, αν αυτά τα οάρια μειώνονται με τα χρόνια καθώς μεγαλώνει η γυναίκα και τι μπορούν να κάνουν γι' αυτό, για να εξασφαλίσουν όχι μόνο τα οάρια, αλλά και τα υγιή οάρια. Δηλαδή να προλάβουν να πάρουν τα οάρια από μια ηλικία που η γυναίκα παράγει στατιστικά υγιή οάρια. Εσύ όμως τι ακούς? Είναι το δικό μου feedback και ως γυναίκα, αλλά και ως θεραπεύτρια που βλέπω κόσμο και μου λένε ότι έχουν το ίδιο άγχος οι γυναίκες που βλέπω στη δουλειά. Εγώ τι ακούω πλέον? Πρώτα απ' όλα βγαίνουμε γυναίκες άνω των 30. Βασικό. Δεν μπορώ να βγω με κάτω των 30. Έχει ξεκινήσει τώρα αυτό να απασχολεί και γυναίκες που είναι στα 30. Οκ. Απλά επειδή βγαίνουμε γυναίκες. Το λέω σαν πληροφορία. Ναι. Όταν έβγαινα με πιο μικρές ηλικίες. Δεν το άκουγες τόσο συχνά. Δηλαδή μέχρι 28 που έβγαινα, δεν έχω βγει με πιο μικρό κόσμο από τα συγκεκριμένα application, δεν έβρισκα το λόγο. Δεν συζητούσαν. Αλλά πλέον back to back σε ραντεβού θα πετάξουν την κατάψυξη οαρίων στο πρώτο ραντεβού, στο δεύτερο σίγουρα. Αν όχι στο πρώτο, στο δεύτερο σίγουρα. Ναι. Πώς όμως το πετάνε, δηλαδή πώς το φέρνει η κουβέντα, γιατί είναι κάτι πολύ προσωπικό αυτό. Εδώ θα βάλω το κομμάτι του προσωπικού μου skill να είμαι πολύ καλός κοινωνικά και ευέλικτος. Δηλαδή, μη γελάς Αγγελική. Αλήθεια λέω. Θεωρώ ότι αν βγει κάποιος μαζί μου, θα διασκεδάσει. Θα αρχίσει να εξομολογείται. Θα διασκεδάσει. Οπότε θα χαλαρώσει. Το χιούμορ θα φέρει χαλάρωση. Φλερτάρεις πολύ το επάγγελμά μου. Δύο podcast τώρα, έτσι. Το έχω κρατημένο, το έχω σημειώσει. Ποιο? Δεν λέω, προχώρα. Ποιο επάγγελμά σου? Να είμαι εγώ. Δεν γίνεται να κάνω το επάγγελμά σου. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να γίνω. Είπες ότι κάνεις διαγνώσεις, από αυτό είναι το στοιχείο μου. Είπες ότι κάνεις διαγνώσεις πολύ εύκολα στα ραντεβού. Τώρα μας λες σήμερα ότι. Για να κλείσουμε τον επαγγελματικό μου προσανατολισμό, για να τον κλείσουμε, μιλάω πάρα πολύ για να κάνω αυτό το επάγγελμα. Έτσι δεν είναι? Θέλω να πω πάρα πολύ την γνώμη μου. Ναι. Ο Τίντερμαν, ναι, γιατί είναι ο ήρωάς μας. Ναι, ο Τίντερμαν δεν μπορεί να γίνει ψυχολόγος. Πρέπει να μας πει τι βιώνει. Οπότε βλέπω ότι ο κόσμος χαλαρώνει. Συνήθως, επίσης δεν κάνω το λάθος που κάνουν άλλοι που έχω ακούσει πρώτα ραντεβού για φαγητό. Καλέ, μπορείτε να φάτε κάτι για να ευχαριστομαχιάσετε πρώτο ραντεβού. Και να μην μπορείτε το ποτό μπορεί να χαλαρώνει, λες. Ένα ποτό, 2 ποτά, όχι παραπάνω. Βέβαια, μπορεί να είναι και τόσο το άγχος μιας γυναίκας που να μπαίνει στο dating app για να επιταχύνει τη διαδικασία και να μην χρειαστεί να κάνει τελικά κατάψυξη. Αυτό θες να πεις, αυτό βλέπεις. Τώρα που το λες, όντως, εγώ δεν θέλω να χάνω το χρόνο μου στα dating app. Ακριβώς. Να μάθω να αναγνωρίζω και να νιώθω καλά. Να νιώθω πρώτα απ' όλα καλά όταν συμβαίνει ένα κακό ή ανούσιο ραντεβού. Και από εκεί πέρα μάθω να το αποφεύγω. Και ίσως και έτσι εγώ έχω μια μάχη με το χρόνο. Το έχουμε ξαναπεί νομίζω αυτή τη μάχη με το χρόνο. Ναι, τώρα θα το έλεγα. Μιλάς για το χρόνο πολύ. Άρα χρησιμοποιούν τα dating app γυναίκες οι οποίες θέλουν να επιταχύνουν. Δηλαδή να γνωρίσουν κάποιον πιο γρήγορα, γιατί δίνει την αμεσότητα το application. Ενώ είναι πολύ γρήγορο. Μπαίνεις σήμερα το πρωί, μπορεί το βράδυ να βρεις ραντεβού. Δηλαδή από το να περιμένεις να βγεις με μια φίλη σου, να γνωρίσεις κάποιον έξω, και αν θα σου μιλήσει αυτός ο κάποιος, πώς γινόταν παραδοσιακά. Στα χρόνια μου, που δεν υπήρχαν dating apps. Τώρα αυτό είναι πολύ γρήγορο. Είπας για τα χρόνια σου. Δεν είναι πολύ πιο γρήγορο. Θέλω να πω, ας πάρουμε μια περσόνα, μια κοπέλα. Είναι 35. Χώρισε από μια μακροχρόνια σχέση. Πάει στο γυναικολόγο και της λέει: έχεις σκεφτεί την κατάψυξη οαρίων? Οπότε εκεί τι γίνεται πώληση? Εκεί ο γυναικολόγος πουλάει. Δεν θα πούμε τώρα σε αυτό. Όχι, νομίζω ότι κάνει πρόληψη. Θέλω να πιστεύω ότι έχει την πρόθεση να κάνει πρόληψη. Άστο αυτό, το κλείνουμε αυτό σαν παρένθεση. Και λέει τώρα τι θα κάνω, έχω χωρίσει με μόνη μου και δεν βρίσκω άνθρωπο να βγω ραντεβού. Παίρνω το dating app στο χέρι και πέφτω πάνω στον Tinderman. Αλλά εγώ όσο μέχρι να βρω τον Tinderman δουλεύει στο μυαλό μου. Εγώ έχω ακούσει ατάκα στο δεύτερο. Εγώ έχω ακούσει δεύτερη ατάκα σε δεύτερο ραντεβού, που γιατί το πρώτο ραντεβού είχε πάει καλά. Έχω ακούσει το δεύτερο ραντεβού ατάκα, ενώ έχω ακούσει το πρώτο ότι σκέφτηκε την κατάψυξη οαρίων. Το είχε πει, το είχε αναφέρει. Το είχε αναφέρει. Στο δεύτερο ραντεβού μου είχε πει: κοίτα, αν δεν πάνε καλά μαζί μας τα πράγματα, σίγουρα θα πάω να κάνω κατάψυξη οαρίων. Ορίστε. Αυτή είναι λοιπόν αυτό που σαν υπόθεση εγώ έφερα προηγουμένως. Και αυτό το οποίο της απάντησα είναι ότι πάνε καλά τα πράγματα μαζί μου. Δεν θα έχω εγώ το άγχος. Είναι ένα άγχος αυτό, βέβαια. Για σένα, σε αυτό το κομμάτι, λυπάμαι. Πάρ' το μόνη σου σε αυτό. Κάνε κατάψυξη
είτε πάει είτε δεν πάει καλά με εμάς. Αυτή είναι η απάντηση δίνω, διότι εάν είμαστε 6 μήνες μαζί, δεν θα μείνεις μαζί μου επειδή θες να σε γονιμοποιήσω. Sorry κιόλας. Γιατί υπάρχουν, πιστεύω, αρκετές γυναίκες εκεί έξω, γιατί και σε αυτή τη φάση μόνο γυναίκες μπορεί να είναι, δεν μπορεί να είναι άντρας, όπου είναι με κάποιον, γιατί του έχουν δώσει τόσο πολύ χρόνο, που δεν θέλουν να τον χάσουν και προτιμούν να τις γονιμοποιήσει αυτός, που εντάξει, δεν είναι και ο Τζάκο Αντεροβγάλτης, είναι κάτι λιγότερο. Μας κάνει ως προφίλ. Δεν είναι τόσο κακός για τα γούστα μας. Γονιμοποιείται, γονιμοποιείται η κυρία, γίνεται μητέρα, δεν αντέχουν ένα στον άλλον, χωρίζουνε. Ναι, γιατί δεν έχει καθαρή κρίση, εφόσον το κάνει αυτό υποπίεση μια γυναίκα. Αλλά είναι μια βιολογική αδικία, γιατί όντως η γυναίκα ταλαιπωρείται με αυτό το σενάριο, ότι μετά από κάποια ηλικία μπορεί να παράγει ο Άρια ή τα ο Άρια να μην είναι αρκετά καλά. Που εσείς οι άντρες δεν το έχετε, Τίντερμαν. Ναι, όντως, μετά το παράδειγμα του Βουτσά που έκανε παιδιά στα 80. Και όχι μόνο αυτό το παράδειγμα. Θέλω να πω ότι οι άντρες δεν έχετε τέτοιο πρόβλημα σε σύγκριση με την γυναίκα. Όντως, είναι από τα λίγα πράγματα που τα κατανοώ απόλυτα. Βέβαια, το ότι μπορεί να θολώσει την κρίση και μια γυναίκα τελικά να βρεθεί, να κάνει μια κακή επιλογή για την ίδια και αυτό μετά να την ταλαιπωρήσει όλη τη ζωή, με έναν τρόπο, δηλαδή να έρθει ένα παιδί που τελικά με έναν άνθρωπο που δεν ταιριάζει και να μην είναι χαρούμενοι. Πάντα βέβαια υπάρχουν λύσεις, αλλά θα έχει περάσει αυτή η διαδικασία την επώδυνη. Ναι, κανείς θα πρέπει να δει τα πράγματα με μια απόσταση. Σε αυτή τη ζωή εγώ μεγάλωσα. Μιλάω ως γυναίκα τώρα. Εγώ σε αυτή τη ζωή έχω μεγαλώσει, το οποίο δεν χρειάζεται να ενδιαφέρει από άντρα και σε γυναίκα, ότι δεν μπορείς να έχεις την πίτα ολόκληρη και το σκύλο χορτάτο. Πώς το εννοείς τώρα αυτό? Τι εννοώ? Δεν μπορείς να κάνεις μια ωραία ζωή που παρτάρεις, κάνεις ό,τι θες. Είτε άντρας είτε γυναίκα. Και ξαφνικά στα 35 π.χ. να πεις όπα άργησα ή όπα τώρα είναι η ώρα και εκείνη τη στιγμή να έρθει ουρανοκατέβατος κάποιος ή κάποια. Δεν είναι μόνο το πάρτι, είναι και οι συνθήκες ζωής. Δηλαδή ένας άνθρωπος που σπουδάζει για πάρα πολλά χρόνια και μετά αργεί να βγει στην αγορά εργασίας και μετά έχει μια σχέση μακροχρόνια, δεν είχε ποτέ σχέση και κάπως τον δυσκόλευε αυτό το κομμάτι αρκετά. Ή έχει περάσει κάτι δύσκολο στη ζωή του, μπορεί να περάσει και ο χρόνος, γιατί ο χρόνος περνάει και να μην έχει καταλάβει ότι έχει περάσει αυτός ο χρόνος. Χωρίς απαραίτητα να παρτάρει, να ας πούμε διασκεδάζει απερίσκεπτα ότι κάποια μέρα θέλει να γίνει γονιός. Πολύ σωστό αυτό το οποίο λες. Άρα, μήπως δεν χρειάζεται να γίνουν όλοι γονείς? Τώρα ανοίγουμε άλλο θέμα. Σκληρό. Δεν είναι μόνο σκληρό. Ένας άνθρωπος στα 25 του, στα 30 του μπορεί να μην έχει φανταστεί να γίνει γονιός και να το φανταστεί ξαφνικά να του έρθει απότομα στα 35 του ή στα 40 του. Και πιο πριν να μην ήθελε. Ή να μην ήταν έτοιμος, να μην μπορούσε. Ωραία. Καλή του τύχη. Κυριολεκτικά, θεωρώ ότι είναι στην τύχη. Δηλαδή... αλλά εδώ σου λέει ο γιατρός ότι επειδή μπορεί να μην ξέρεις εσύ τι θες να κάνεις. Δηλαδή η κατάψυξη αέριων δεν είναι τέτοια καλά για να κάνεις παιδί. Σου δίνει την επιλογή ότι αν θελήσεις αργότερα, μπορείς να κάνεις και παιδί. Δεν είναι ότι. Πόσο αργότερα, συγγνώμη, δεν έχω ιδέα. Όποτε θες μετά μπορείς να το κάνεις. Μπορείς να πάρεις τα οάρια σου. Από ό,τι έχω καταλάβει, δυσκολεύει η φάση μετά τα 40-41 για μια γυναίκα. Και πιο εξαρτάται το βιολογικό κύκλο της γυναίκας. Είναι πάρα πολύ ιατρική παράγοντα. Δηλαδή έχει να κάνει. Δεν έχω ιδέα, είναι η αλήθεια. Δηλαδή υπάρχουν γυναίκες που στα 33 τους έχουν αρχίσει και έχουν μειωμένα οάρια. Για κάποιο λόγο. Και είναι και κληρονομικό στοιχείο στη μέση εδώ. Είχα ακούσει από έναν πολύ δικό μου άνθρωπο που αυτό το είχε πει γιατρός στην κοπέλα του στα 28. Ακριβώς, το ξέρουν από νωρίς. Και ο λόγος που χωρίσανε είναι γιατί η τύπισσα ήθελε, ο φίλος μου επίσης 29, ήθελε παιδί τότε. Δεν ήθελε καν να. Την άγχωσε το σύστημα. Δεν φταίει και η κοπέλα. Καταλαβαίνω ότι δεν φταίει. Υπάρχουν ιατρικοί λόγοι που μια γυναίκα μπορεί να κάνει κατάψυξη οαρίων. Δηλαδή να υπάρχει. Και γι' αυτό χωρίσαν γι' αυτό το λόγο. Ναι. Ο φίλος αυτός παντρεύτηκε, προχώρησε τη ζωή του, αυτή τη στιγμή ετοιμάζεται να κάνει παιδί, αυτή η κοπέλα ακόμα είναι μόνη της. Αλλά εκεί αγχώθηκε και θεωρώ ότι έχασε. Αυτοί οι δύο, ας πούμε, κιόλας ταιριάζανε. Αλλά υπήρξε ξαφνικά deal breaker σενάριο. Και αυτό το άγχος δημιουργεί στις γυναίκες το φαινόμενο να φαίνονται στον άλλον, πολλά εισαγωγικά θα βάλω εδώ, απελπισμένες. Ακριβώς. Δηλαδή να δείχνουν μια απελπισία ότι ο χρόνος σε κυνηγάει και τους γίνεται αυτή η σκέψη πάρα πολλές φορές, πάρα πολύ έντονη και σχεδόν αιμονική. Και ο άλλος το καταλαβαίνει αυτό και δυσφορεί, ενώ μπορεί να τη θέλει, να γοητεύεται από εκεί, να την αγαπάει, αλλά τελικά να τον απομακρύνει με έναν τρόπο.
Και ναι, μπορεί να καταλήξει κανείς μόνος του από αυτό το άγχος που γίνεται κατακλυσμικό. Η κατάψυξη αξιοαερίων πολύ καλά συμβαίνει, γιατί ήθελα να πω και προηγουμένως ότι υπάρχουν και ιατρικές περιπτώσεις, δηλαδή μια γυναίκα νοσεί από μια κακοήθεια και πρέπει να αφαιρέσει, ας πούμε, τις οθήκες της. Εδώ, επειδή έχω και δικό μου άνθρωπο στην οικογένεια και πολύ μικρή ηλικία, που αυτή τη στιγμή έχει αναγκαστεί να κάνει κατάψυξη αξιοαερίων γιατί είχε πάρα πολύ μεγάλη τυχαία στα 25 της. Ναι, βέβαια. Δεν βάζουμε τις περιπτώσεις μέσα. Προς Θεού. Όχι, αλλά τώρα λέω μιλάμε ότι είναι ένα προχώρημα της επιστήμης. Για ευνοημένους γονιδιακά ανθρώπους, για ευνοημένους από την τύχη ανθρώπους που είμαστε καλά. Που είμαστε καλά, ναι. Δεν βάζω αυτό. Απλά λέω καλώς υπάρχει αυτό το προχώρημα της επιστήμης και καλώς οι γιατροί το επικοινωνούν ανοιχτά, χωρίς ταμπού, γιατί παλιό γιατρός δεν έμπαινε σε αυτά. Το αν θες να κάνεις παιδί δεν θέλεις και τι γίνεται. Οι γιατροί δεν σου δίναν και επιλογές. Αυτό είναι κάτω, χειρουργείσαι, δεν θες να κάνεις παιδιά, αντιμετώπισέ το. Τώρα σου δίνει την επιλογή ότι μπορεί να κάνεις παιδιά σε 40, σε 45. Λέω τώρα παραδείγματα τυχαία. Άλλο κομμάτι είναι αυτό και άλλο κομμάτι είναι αυτό ότι χαλάει όλο το στοιχείο του ερωτισμού, της επιλογής συντρόφου, τα κριτήρια που θα βάλεις, την επιθυμία σου. Γιατί τελικά μπορεί να συμβαστείς πάρα πολύ να κάνεις παιδί με κάποιον για να μην καταψύξεις τα οάρια. Εγώ και πάλι δεν μπορώ να καταλάβω γιατί αγχωνόμαστε για πράγματα τα οποία από την αρχή φαίνεται ότι ίσως και να μην γίνουν. Δηλαδή, θα το παρομοιάσω με κάτι άλλο το οποίο σκέφτομαι καθημερινά στη ζωή μου. Ένας άνδρας ξεκίνησε να έχει διακοπές. Οι διακοπές για τους άνδρες, για τους πολίτες της ανθρωπότητας αυτής, ξεκίνησαν μετά το 1900. Που ξεκίνησαν να δουλεύουν 8 ώρα, θεσπίστηκε το 8ωρο, η υπενθυμήρια εργασία κλπ. Παλαιότερα οι άνθρωποι ούτε καν όταν δούλευαν για άλλους, όταν δούλευαν στα χωράφια μόνοι τους, δούλευαν κάθε μέρα στο χωράφι. Κάθε μέρα έσπερναν, κάθε μέρα θέριζαν, κάθε μέρα έκαναν εργασίες. Δεν είχαν ποτέ διακοπές πέρα από κάποιες μέρες ή το βαρύ χειμώνα που δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα, όπου εκεί κιόλας αγχωνόντουσαν μήπως πεινάσουν, ή το καλοκαίρι για 2-3 μέρες που είχε πάρα πολύ ήλιο, δεν μπορούσαν να δουλέψουν, έτσι κι αλλιώς και πήγαιναν παραλία. Πλέον, στη σύγχρονη ζωή, ακούμε ατάκες ταξίδεψε περισσότερο από τόσο είναι να δουλέψει. Γιατί γελάς? Το ακούμε συνέχεια. Και αυτό έχει τρελάνει τον κόσμο. Τώρα για το lifestyle που οδηγεί εκεί γενικά. Δεν ξέρω αν μπορώ να το πω lifestyle. Εγώ το λέω. Ξαφνικά κάνουμε πράγματα που δεν τα έκαναν ποτέ οι Homo sapiens. Δηλαδή, εντάξει, εξελίσσεται όμως ο άνθρωπος, προφανώς. Κάποιος μπορεί να έχει τόσο καλή δουλειά, χωρίς πολλή εκπαίδευση, να δουλεύει 4 φορές τη βδομάδα, αν όχι στην Ελλάδα, σίγουρα σε κάποιες άλλες ευρωπαϊκές χώρες, και μια φορά κι άλλο στο μήνα να ταξιδεύει. Και να παίρνει άδεια off 5 μέρες σερί. Δεν το είχαμε αυτό παλιά. Αυτό είναι κατάκτηση των τελευταίων δεκαετιών. Σωστά. Βέβαια τώρα ο άνθρωπος μέσα στην ημέρα μπορεί να δουλεύει πολύ περισσότερες ώρες από το 8ωρο που κάποτε είχε θεσπιστεί. Αν το πάμε έτσι, θυμάμαι που έλεγε συγκεκριμένο ο Χαράρι ότι ο τροφοσυλλέκτης, πολύ πριν την αγροτική επανάσταση, θα σε πάω τόσο πίσω, δούλευε πολύ περισσότερο μες την ημέρα για να επιβιώσει. Δηλαδή έβγαινε, έβρισκε τι να φάει και μετά αγνάντευε. Είναι το πνευματικό όμως. Κάποιοι άνθρωποι δουλεύουν σε δουλειές που χρειάζεται να ταξιδεύουν για να. Δηλαδή είναι τόσο το μεγάλο το burnout, τόσο υψηλό το burnout, που δεν έχει και επιλογή ένας άνθρωπος. Χρειάζεται να φύγει, να αποφορτιστεί. Δεν αντιλέγω. Αλλά κάποτε δεν είχαν ούτε αυτή την επιλογή. Και θεωρώ ότι μπορεί να περνάγανε και πολύ πιο άσημες συνθήκες. Γεννάγανε 10 παιδιά, πεθαίνανε τα 5. Από τα 5 που μένανε. Που πάω με την κατάψυξη οαρίων. Δεν ξέρω, το διευρύναμε πάρα πολύ. Που είναι το point. Θέλω να δίνω αυτό το παράδειγμα για να καταλήξω ότι από ό,τι καταλαβαίνω η κατάψυξη οαρίων πότε ξεκίνησε να υπάρχει για το ευρύ κοινό. Δεν το λέω ως επιστήμη. Ως επιστήμη που χρειάζεται να δώσει μια λύση. Ως ευρύ κοινό. Γιατί και κάποτε, ας πούμε, φυτεύανε μαλλιά, αλλά πλέον είναι για το ευρύ κοινό διότι γίνονται σε πιο προσιτές τιμές. Οπότε πιστεύω ότι πλέον η κατάψυξη οαρίων είναι σε πιο προσιτές τιμές για να τα συζητούν όλα τα σχεδόν. Συγγνώμη, λάθος το όλα. Ένα μεγάλο ποσοστό των dates που βγαίνω. Εσύ τι feedback τους δίνεις? Αυτή είναι η απορία μου. Ωραία, έρχεται μετά από όλο αυτό. Τους λες για τον τροφοσυλλέκτη? Δεν τους λέω για το. Θα το ελαφρύνουμε λίγο, γιατί εντάξει το έχουμε πάρει πάρα πολύ βάρη. Γι' αυτό είπα να. Καλά κάνεις. Αλλά μπορεί να τους δίνουν και τέτοια παραδείγματα, ναι. Τα δίνεις. Και δεν φεύγουν, δεν σε βλέπουν φιλικά μετά. Αυτό ήταν γροθιά κάτω από τη ζώνη. Αλλά αν θεωρώ ότι οι απαντήσεις μου και εδώ και στο διαζώσεις
του date, προσπαθώ να είναι όσο πιο ουσιαστικές. Ναι, εντάξει, δεν και αληθινές γίνεται. Δεν θα πω, το χειρότερο πράγμα που μπορώ να κάνω σε κάποιον που θα βγω έξω μαζί του είναι να του πω: αχ, τι ωραία που τα λες. Ενώ λέει μπουρδες και το ξέρω. Ναι, όχι, λέω, έρχεται μια κοπέλα. Συγγνώμη, πολύ βαρύ το μπουρδες. Δεν πάμε σε αυτό το θέμα. Δεν αφορούσε αυτό το θέμα. Οπότε όταν η άλλη μου λέει κάτι πάρα πολύ σημαντικό, δηλαδή ναι, μιλάμε. Και αγχωτικό. Το να φέρει ένα καινούριο άνθρωπο στη ζωή. Μιλάμε να δώσει ζωή. Δεν είναι τι παπούτσια θα αγοράσω. Όχι, είναι αν θα καταψύξω τα οάρια μου. Μπορεί να μην δώσει ποτέ ζωή. Ναι, αλλά η βασική προϋπόθεση για να τα Ναι, εντάξει. καταψύξει είναι. Δεν είναι όμως να δώσει ζωή αύριο. Είναι να δώσει ζωή σε 2 χρόνια, 3, σε 6 μήνες. Ανάλογα στο date. Εγώ απαντώ σε όλες, πάντως, να το κάνεις όπως και αν πάει μεταξύ μας. Της ενθαρρύνεις. Δεν είναι δική μου απόφαση. Όχι, αν έρχεται κανείς με άγχος και προσπαθεί να δει και τη δική σου άποψη πάνω σε αυτό. Εάν είσαι σίγουρο ότι θες να κάνεις κατάψυξη οαρίων. Τα κορίτσια είναι μπερδεμένα τώρα με αυτό, γιατί χρειάζεται να πάρεις και ορμόνες πριν. Δεν είναι εύκολη διαδικασία. Δεν ξέρω καθόλου τι είναι. Η αλήθεια είναι ότι είμαι εντελώς αδιάβαστος. Αλλά αν έχεις πάρει απόφαση να κάνεις κάτι, κάντο. Δεν μπορώ να πω κάτι διαφορετικό πάνω σε αυτό. Είναι σαν πολύ πιο ελαφρύ το θέμα να βγαίνεις σε ένα δεύτερο ραντεβού με κάποιον, σου λέει: σκέφτομαι να πάρω σκύλο, θες? Τι μου λες τώρα? Εγώ θα σου πω: αν θα πάρεις σκύλο, πάρε. Ναι, αλλά άμα δεν θες, τι σχέση έχω εγώ? Είναι δεύτερο ραντεβού. Ναι, αλλά άμα στο βάθος ένα δεν σου αρέσει σκύλος, ναι, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Πάρε. Άμα με ρωτάς. Ναι, δεν θέλει να χάνει το χρόνο της, όπως και εσύ. Τι σχέση έχει? Αν είμαι εγώ. Αν είμαι εγώ το άλλο της μισό. Αυτή γιατί να με πάρει σκύλο? Δεν το καταλαβαίνω. Είσαι τόσο σίγουρη ότι είμαι το. Αν με ρωτάς αν εγώ θα παίρνα σκύλο? Όχι, δεν θα έπαιρνα. Όχι, θέλει να διερευνήσει αν είσαι δυνητικά το άλλο μισό. Και θα βγει να σε ρωτάει γιατί δεν θες να πάρει σκύλο. Ακριβώς, γιατί δεν θες να πάρει σκύλο. Και αρχίζω και λέω γιατί δεν θέλω να πάρω σκύλο. Γιατί είναι δεύτερο ραντεβού. Ναι, αλλά θα σου πει: εγώ θέλω όμως. Το έχω πάρει απόφαση. Πάρ' τον. Αφού είσαι τόσο σίγουρη και έχεις πάρει απόφαση για να πάρει σκύλο, ξαφνικά ήρθα εγώ ουρανοκατέβατος που είμαι ρίσκο. Έχω ρίσκο. Έχω high risk. Δεν θα πάρει σκύλο επειδή εγώ έποτε δεν θέλω σκύλο. Και θα μου φορτώνεις μετά σε όλη τη ζωή ότι άρχισε να πάρεις αυτό το σκύλο διότι εγώ είπα όχι. Όπου ήμουν ένας τυχαίος τύπος από το dating app. Γιατί, sorry κιόλας, στο δεύτερο ραντεβού είσαι ακόμα ένας τυχαίος τύπος. Συμφωνώ απόλυτα. Άρα, όταν στο δεύτερο date, όταν για ένα θέμα σκύλου σου λέει αυτό, και όπως το ακούμε για το παράδειγμα του σκύλου, είναι λίγο γιατί με ρωτάς? Υπάρχουν θέματα συζήτησης. Άρα, γιατί στο θέμα των οαρίων να τους πω ότι όχι μη κάνεις? Όχι, δεν λέμε να πεις ναι ή όχι. Λέω αν σε αγχώνει και εσένα, αν σου μεταφέρεται αυτό το άγχος. Γιατί έρχεται μια γυναίκα πολύ αγχωμένη γύρω από αυτό. Γιατί για να το φέρνει στο πρώτο date, σίγουρα έχει άγχος. Σίγουρα κάτι την πιέζει. Εμένα δεν με αγχώνει, όχι. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα πάνω σε αυτό. Εμένα ο στόχος στη ζωή μου είναι να βρω κάποια, να περνάμε καλά. Και επειδή περνάμε καλά, να θέλουμε να αναβαθμίσουμε αυτό το περνάμε καλά με τη συνέχεια που μετά αρχίζεις, πιστεύω, και τον φαντάζεσαι και τον άλλον. Ότι θες να τον δεις. Δηλαδή, ως άντρας λες: θέλω να δω αυτή τη γυναίκα ως μητέρα των παιδιών μου. Αρχίζεις να το σκέφτεσαι αυτό. Σου μπαίνει αυτό. Αλλά εδώ πέρα μιλάς για μια προσωπικότητα πολύ πιο εξελιγμένη που δεν ψάχνει απ' έξω. Μου το έχουν πει αυτό και εξελιγμένες προσωπικότητες, αν εννοείς για το. Όχι, θέλω να πω ότι μήπως ο άνθρωπος, τα κορίτσια που αγχώνονται επειδή τρομάζουν πάρα πολύ με αυτό το πράγμα. Μπορεί να τρομάζουν κάποιο ποσοστό. Να προσπαθούν να έρθει η λύση και η βοήθεια έξω από αυτές. Ενώ στην ουσία πρέπει μέσα τους με αυτό να είναι καλά. Το λες πολύ σωστά. Και δυστυχώς το πιο σκληρό είναι πρέπει να είναι OK ότι μπορεί να μην κάνουν ποτέ οικογένεια. Να μην θέλουν να κάνουν οικογένεια, δεν είναι απαραίτητο αν θέλουμε όλοι. Εδώ έχω μια διαφωνία. Όπα. Ότι για να μου το λένε εμένα όταν οι άλλοι είναι συνειδητοποιημένοι, μπορεί και να μην κάνουν οικογένεια, αλλά θα καταψύξω, αλλά ουσιαστικά δεν την ενδιαφέρει, πιστεύω θα το πει και στο date. Ακριβώς. Ναι, δεν λέμε για αυτήν την κατηγορία. Αυτό είναι πλέον την ψυχική εξέλιξη, ότι πρέπει κανείς να είναι καλά με τον εαυτό του και να θέλει να κάνει παιδί όταν ο άλλος είναι εκείνος που θα βγάλει αυτή την επιθυμία. Όχι επειδή θέλει έτσι να κάνει παιδί και ψάχνει κάποιον να κάνει το παιδί, γιατί εκεί μπορεί να κάνει λάθος. Η κρίση είναι θολωμένη. Γιατί όταν η κρίση είναι θολωμένη και λες τον άλλον για το που τον έχεις δει
1-2 ραντεβού στο dating app. Δηλαδή. Σύνολο 2 ώρες, 3 από τη ζωή σου. 2. Εντάξει, εμένα συνήθως τα πετυχημένα ραντεβού είναι και λίγο παραπάνω, γιατί έχω και ελεύθερο χρόνο. Αυτά είναι πετυχημένα ραντεβού για σένα. Βαθιά ερώτηση. Πολύ καλή. Δεν θα πάω στην παγίδα. Από την άποψη. Στην παγίδα. Ωραία, βασικά, να μάθουμε κάτι και για σένα. Ναι, αν έχω περάσει καλά, ναι. Αν δηλαδή μου έχει δημιουργήσει ωραία συναισθήματα όλο αυτό, ναι, το ότι μίλησε και για αυτά, τι να κάνουμε. Αλλά το αντέχεις όμως και εσύ, μπράβο. Οπότε το αντέχεις αυτό το άγχος. Ναι, το θεωρείς πετυχημένο ραντεβού. Δεν είναι χάσιμο χρόνο. Θα μου έχεις πει ήδη για το χρόνο εσύ. Είναι σαν να βγω με κάποιον που πει έχω και ένα δάνειο κόκκινο που τρέχει. Δεν μπορώ να αγχωθώ. Για τη δόση του δανείου ενός ανθρώπου που ουσιαστικά δεν τον ξέρω. Δεν είμαι και ναι, λέει ότι δεν σε επιβαρύνει έτσι ώστε να πεις ότι αυτός ο άνθρωπος έχει προσδοκίες από μένα. Δεν είμαι και βλαμμένος να του πω ας μην το έπαιρνες. Δεν θα πω κι αυτό. Μιλώντας για το δάνειο. Αλλά για παράδειγμα, είχαμε πει σε ένα προηγούμενο podcast για μια κοπέλα που μου ζήτησε να πάμε 4ο ραντεβού γυναικολόγο. Όταν στο 2ο ραντεβού μου λες ότι έχεις πάει για κατάψυξη. Εντάξει. Δηλαδή, μου είπε το νοσοκομείο. Μου είπε γυναικολόγο. Δεν μου πω όνομα γυναικολόγου. Μου είπε νοσοκομείο που θα πάει. Τώρα τ' άλλο. Σε κάλεσε στο γυναικολόγο. Οπότε θα βλέπεις και το όνομα στην ταμπέλα. Καλά, ναι. Έμεσα στο είπε. Δηλαδή, όταν 4ο ραντεβού η άλλη σου ζητάει. Αφού δεν έχουμε χρόνο να πάμε για ποτό, δηλαδή. Έλα στο γυναικολόγο. Έλα στο γυναικολόγο μαζί μου. Να σου πω κάτι. Εκείνη έκανε ένα test drive. Σου λέει να δούμε πώς θα είναι. Έκανε μία προσομοίωση. Αστειεύομαι, παιδιά, εντάξει. Αλλά μπορεί όντως να κάνει. Είναι πολύ σοβαρός. Ναι, όχι, μπορεί να το έκανε αυτό. Απλά στη δικιά μου φαντασία ήταν γελίο. Να πάμε 4ο ραντεβού σε γυναικολόγο. Σκέφτηκες να πας? Εννοείται πως όχι. Δηλαδή το σενάριο δεν το βάλα καν ότι μήπως να το ξανασκεφτείς. Όχι, δεν το πάω ποτέ. Τι λέω 4ο ραντεβού, κάτι έχει προχωρήσει. Εδώ δεν είχα πάει στο γυναικολόγο της κοπέλας που ήμασταν 4 χρόνια μαζί. Θα πάω στο 4ο ραντεβού. Περίεργο. Γιατί να πάμε σε γυναικολόγο? Γιατί να πάω εγώ στο γυναικολόγο? Αστειεύομαι. Όχι, μου έλεγε συνέχεια ότι ο γυναικολόγος έλεγε τώρα είναι η καλύτερη περίπτωση για τα οάρια. Οπότε το έχεις και σε σχέση σου αυτό. Και αν δεν, να τα καταψύξει. Ναι, πολύ καλό recall. Τέλος πάντων, δεν το θεωρώ. Μπες λίγο στη θέση. Αυτή τη στιγμή συνειδητοποιώ ότι κάνουμε το podcast και δεν έχω ξεκαθαρίσει το κεφάλι μου. Για πες. Το εξής. Ποιος είναι ο σκοπός? Ποιος είναι ο σκοπός ζήτησης? Το κλείνουμε. Γεια σας, παιδιά. Θέλω να καταλήξω που ότι από τη μία το καταλαβαίνω ως πρόβλημα. Από την ως άλλη, αγχωτική συνθήκη. Από την άλλη, προσωπικά εγώ είμαι πολύ cool που το ακούω. Γιατί δεν είναι ταμπού για εμένα. Συμβαίνει. Από την άλλη, περισσότερο με εντυπωσιάζει η πίεση που δέχεται αυτός ο κόσμος. Ναι, πιέζεται πάρα πολύ ο γυναικείος πληθυσμός από αυτό και μπορεί άθελά μας να μεταφέρουμε και απέναντί μας αυτό το άγχος. Σε ένα ραντεβού. Το θέμα είναι οι γυναίκες να μάθουν να το διαχειρίζονται αυτό πριν φτάσουν στο ραντεβού. Δηλαδή να μην γίνεται το ραντεβού για να αποφύγουν μια πιθανή κατάψυξη. Γιατί αυτό πάλι θα γυρίσει στις ίδιες αρνητικά. Και σε ποια θέση βάζει τον άλλον άνθρωπο στο date? Γιατί εγώ αν άκουγα και ήμουν στη θέση ενός άντρα ή μιας γυναίκας, τέλος πάντων ενός άντρα, που ερχόταν και μου έλεγε στο πρώτο ραντεβού για αυτό το θέμα, για την κατάψυξη οαρίων, που την αγχώνει και βλέπω στο πρόσωπό της το άγχος, θα με έβαζε στο πίσω μέρος του μυαλού να σκεφτώ. Και άμα δεν βγήκε της φάω το χρόνο και αυτή η κοπέλα τώρα αγχώνεται και πιέζεται. Στην καλύτερη περίπτωση. Ναι, δηλαδή είναι και πάλι βλέπουμε ότι μια συνθήκη που θα μπορούσε να εξελιχθεί πάρα πολύ καλά έχει καταδικαστεί ίσως από το πρώτο ραντεβού. Και εκεί χάνεις περισσότερο χρόνο. Και εκεί είναι που και η άλλη πλευρά, εδώ να δώσουμε και ένα tip για τους άντρες προφανώς που ακούνε, ότι πρέπει να βάζουμε και εμείς όρια. Δηλαδή, εάν μπαίνουν τέτοιες συζητήσεις στο πλαίσιο, να προσέχουμε πώς τις διαχειριζόμαστε. Το τι θα πούμε, το θυμούνται για πάντα. Βέβαια. Είτε πεις χαζομάρα, εάν είσαι χαζούλης, λυπάμαι, όπου θα το θυμάται για μια ζωή και λογικά αυτό εάν τη θες, δεν θα σε βοηθήσει. Γιατί θα πει, τι χαζομάρα είπε αυτός, άστον. Ή στο κομμάτι ότι δεν σου λέω να το ενθαρρύνεις full. Αν το γνωρίζεις το θέμα, ενθάρρυνε το όσο θες. Δηλαδή, αν έχεις άποψη, εγώ δεν έχω. Αν έχεις άποψη, κάνω τι θες.
Αλλά να βάζεις και όρια μέχρι που μπορείς να φτάσεις. Και πάντα τα όρια τα ορίσει. Για παράδειγμα, εγώ δεν μπορώ, όταν το ακούω, λέω κάνω ό,τι θες. Ναι, μα ποια είναι η άποψή σου? Να πεις ότι δεν ξέρω το θέμα. Η άποψή μου είναι δεν ξέρω το θέμα. Γιατί αυτό δείχνει και ενσυναίσθηση. Ότι δεν είναι ότι δεν σου απαντάω κάτι και δεν με ενδιαφέρει, κάνω τι θες. Λέω κάνω ό,τι θες, γιατί δεν είμαι ενημερωμένος γύρω από το θέμα. Οπότε δεν είμαι ο κατάλληλος να σου απαντήσει. Ναι. Αν σου πει θέλω να μου πληρώσεις κατάψυξη οαρίων. Καλά, τώρα αυτό πώς θα προκύψει από το ραντεβού? Εκεί σε αφορά. Προφανώς δεν αφορά. Τώρα λέμε σε ποιο επίπεδο σε αφορά. Αν είναι να το πληρώσεις ή να το βάλεις στο χέρι στη τσέπη. Από εκεί και πέρα. Αυτό να το βγάλουμε από το σενάριο, γιατί μπερδεύει πάρα πολύ τα πράγματα. Καλά, εμένα δεν μου φαίνεται απίθανο να το ακούσει κάποιος. Σε επίπεδο dating. Εγώ καταλαβαίνω ότι μπορεί να το ακούσει κάποιος σε επίπεδο σχέση, όχι σε επίπεδο dating. Δηλαδή να είναι πιο όριμη η διαδικασία αυτή σε μια σχέση. Έβγαινα με μία τύπισσα πριν ένα μήνα. Έχει παράδειγμα, παιδιά, ακούστε. Ένα μήνα που θεωρώ ότι αν μου έλεγε. Ήταν η μόνη που δεν μου πήγε κατάψυξη, γιατί ήταν 29. Ωραία. Ένα χρόνο 30 ή 30. Ναι, ή 30 ή 31. Μετά από στα χτωπούτα. Και επειδή ήταν από πιο tropical χώρα και είχε έρθει εδώ στην Ελλάδα και ζούσε μόνιμα, ίσως ακόμα επειδή έβαζε άλλα πράγματα σειρά στη ζωή της, να μην είχε χτυπήσει και αυτό. Δεν είχε προλάβει το μυαλό της να εξασκηθεί να πάω να καταψύξω. Αλλά την έβλεπα πόσο δεν ήθελε να πληρώνει σε τίποτα και δεν έκανε πουθενά κίνηση να πληρώσει, όπου πιστεύω ότι αν μου έφερνε και την κατάψυξη οαρίων θα μου λέει και τις τιμές. Αν το έφερνε το θέμα. Εσύ βέβαια το διεξάγεις αυτό από τη γενικότερη συμπεριφορά της. Δεν είναι ότι ήρθε και σου είπε πιέζομαι από το χρόνο και δεν έχω λεφτά να κάνω την κατάψυξη και δώσε μου λεφτά. Δεν ξέρω γιατί το πήγαμε και τώρα. Νομίζω ότι είναι άκυρο τώρα. Δεν νομίζω ότι είναι άκυρο. Θεωρείς αυτό το σενάριο που λες ότι δεν υπάρχει. Δεν είναι αυτό το point όμως τώρα. Τέλος πάντων. Το point είναι ότι από τη στιγμή που δεν σε αφορά και δεν βάζεις το χέρι στην τσέπη, δεν χρειάζεται να έχεις άποψη. Αυτό έχω να πω για την πλευρά μας. Και βάζει όρια. Έρχεται κανείς να ρωτήσει την άποψη στο date. Δεν έρχεται η κόπελα να σου πει ποια είναι η άποψή σου εσένα. Διακινδυνεύει όμως. Την προσδοκία είναι που γεννάει. Δηλαδή έρχεται και μεταβιβάζει μία προσδοκία ότι εγώ έχω βγει αυτό το ραντεβού και ελπίζω να πάει καλά και ίσως προχωρήσουμε σε ένα γάμο. Εδώ αυτό είναι το θέμα, εγώ, αυτό που καταλαβαίνω, σαν ειδικός. Ουσιαστικά όλα αυτά στα λέει μέσα από ότι κάνουν και κατάψυξη αυτήν την περίοδο. Αυτό δεν είναι. Δηλαδή αυτό που καταλαβαίνω από τις έρχονται θεραπευόμενες μου που έχει έρθει το θέμα της κατάψυξης. Μπορεί να έχουν καταψύξει και τα οάρια τους και πάλι να βρίσκονται στο άγχος επειδή έχουν φαντασιωθεί το γεγονός έχω κάνει την κατάψυξη και μετά θα πρέπει να κάνω μια γονιμοποίηση εξωσωματική. Και αυτό να τις αγχώνει να βρουν έναν σύντροφο, να παντρευτούν και να αποκατασταθούν. Σε αυτό το κομμάτι που ήδη έχει μπει το μικρόβιο της σκέψης ότι έχω καταψύξει τα οάρια, ποιο είναι το επόμενο βήμα. Στο date αυτό λοιπόν εγώ ακούω την προσδοκία που μεταβιβάζει ο άλλος, η γυναίκα δηλαδή προς τον άντρα. Και πρέπει τόσο πολύ να υπάρχει αυτή η προσδοκία της οικογένειας. Όχι, δεν πρέπει. Αυτό λέω ότι μάλλον αυτές οι κοπέλες και καλά κάνονται και κάνουν θεραπεία, να ζητούν θεραπεία, γιατί αυτό συζητάμε και είναι αντικείμενο θεραπεία στο να μπορεί ένας άνθρωπος να το διαχειριστεί αυτό εσωτερικά, γιατί αυτό αργότερα θα έχει και άλλες προεκτάσεις. Δεν είναι μόνο αυτό, αυτό είναι ένα παράδειγμα τα οάρια. Να μπορέσει και να πει ότι εγώ είμαι υπεύθυνος για τη ζωή μου, την επιθυμία μου, τι θέλω, να δω καθαρά τι αξίες αναζητώ σε έναν σύντροφο, πώς μπορώ εγώ να εξελιχθώ για να τις βρω αυτές τις αξίες. Δηλαδή, εκείνο όλο το στοίχημα. Δεν νιώθετε ότι εκείνη τη στιγμή οι συγκεκριμένες γυναίκες ζητούν πάρα πολύ μεγάλες προσδοκίες από τον άνδρα που έχουν απέναντί τους ή να το πω καλύτερα από τον υποψήφιο σύντροφο που έχουν απέναντί τους, ενώ οι ίδιες δεν κοιτούν να είναι κατάλληλες των προσδοκιών? Αυτό λέω, ότι αναζητούν να λυθεί ένα πρόβλημα εσωτερικό από τον άλλον που είναι απέναντι. Για μένα αυτό είναι μια υπαρξιακή αναζήτηση το τι θα κάνω εγώ με τη ζωή μου, αν θα κάνω παιδιά, πότε θα κάνω παιδιά, ποιον θα επιλέξω για σύντροφό μου. Είναι εντελώς υπαρξιακό, αφορά τη δική μου προσωπικότητα και την ανάπτυξη του δικού μου εγώ. Εάν όμως δεν το βλέπω αυτό και πάω να το πάρω από έξω, δηλαδή να έρθει κάποιος να μου το δώσει αυτό, ναι, είναι ζήτημα, είναι πρόβλημα. Βέβαια όμως είναι ένα καλό κοινωνικό μήνυμα τελικά για το τι πρέπει να κάνουν οι γυναίκες όταν βρίσκονται σε αυτό το σημείο, γιατί όλες έχουμε βρεθεί εκεί. Ναι. Δηλαδή εγώ δεν ξέρω κοπέλα που να είναι μετά τα 30 γνωστή μου, φίλη μου, συγγενής μου και να μην έχει αγχωθεί ότι αν θα κάνω παιδί ή όχι.
Τα καταλαβαίνω όλα αυτά, Αγγελική, που λες και τα κατανοώ και τα βλέπω και νομίζω ότι η λύση... Και βλέπω ότι συμπάσχεις κιόλας. Συμπάσχω... Με την έννοια της ενσυναίσθησης, δηλαδή το καταλαβαίνεις τώρα. Στεναχωριέσαι. Δηλαδή είναι μερικά ραντεβού που τελειώνουν και λέω δυστυχώς δεν μπορώ να σε βοηθήσω στον πόνο που περνάς. Δηλαδή μπορώ να φανταστώ την κοπέλα να φεύγει απογοητευμένη, διότι μπορεί να διασκέδασε, αλλά όταν ξαναφεύγει από το ωραίο κλίμα που μπορεί να έχει προσφέρει ένα date χωρίς νόημα, επανέρχεται στο σύμπαν της ματαιότητας που αν δεν κάνω παιδί τι θα κάνω κλπ. Και τελικά η λύση είναι η δύσκολη που λες εσύ, η οποία θέλει πάρα πολύ δουλειά και δεν την καταφέρουν όλοι. Ναι, αλλά μπορεί κανείς με έναν τρόπο να δώσει ένα τέτοιο μήνυμα. Ότι ξέρεις κάτι, αυτός είναι ένας διάλογος με τον εαυτό σου και πού φαντάζεσαι ότι θες να φτάσεις και πώς αισθάνεσαι ότι έχεις εξελιχθεί για να κάνεις οικογένεια και αν θες να εξελιχθείς και πέραν από αυτό, γιατί πρέπει να είμαστε εξελιγμένοι πριν κάνουμε οικογένεια. Δεν πρέπει να έρθει η οικογένεια για να μας εξελίξει. Είναι ανάποδη η διαδρομή. Κάποιες γυναίκες αισθάνονται ότι εξελίσσονται με το να κάνουν παιδιά. Δεν είναι αυτό. Χειρότερα θα γίνει το θέμα. Τα παιδιά και ο γάμος και οι μακροχρόνιες σχέσεις μας καταπιέζουν. Και αν δεν έχουμε δουλέψει αρκετά, δεν μπορούμε να μετουσιώσουμε την καταπίεση. Γινόμαστε χειρότεροι. Ακριβώς όπως το λες. Ακριβώς. Και είναι εμένα πρώην σύντροφός μου είχε πει, ήμουν πιο μικρός και όχι τόσο διαβασμένος, βέβαια από εκεί έμαθα, ότι μόνο εάν συγκατοικήσουμε θα είμαστε καλά μαζί, γιατί θα περνάμε περισσότερο χρόνο, θα συνηθίσουμε στον άλλον. Λάθος. Πρέπει να περνάς από εκεί, από πριν καλά. Από μόνος σου καλά. Και μετά για να συγκατοικήσεις. Σωστά. Και μου έλεγε, μπορεί να μην είμαι έτοιμη για μητέρα, γιατί κάποια πράγματα τα δουλεύω και στο χαρακτήρα μου κλπ. Ήταν γενικά παράδεκτη, συγγνώμη που το λέω. Αλλά έλεγε συνέχεια ότι θα κάνω παιδί και δεν θα τα κάνω αυτά τα λάθη. Όχι, αυτό είναι μεγάλο αυτό λάθος. Δεν το πίστεψα. Και γι' αυτό χώρισα. Είναι μεγάλο λάθος. Είναι εκεί που με θαυμάζω, είχα την οξυδέρκεια να πω αυτή δεν θέλω να είναι η γυναίκα των παιδιών μου. Και επειδή αυτή θέλει να κάνει παιδιά, την αφήνω να τα κάνει με κάποιον άλλον. Θα μπορούσα για να σώσω την ανθρωπότητα να μείνω μαζί της και να μην την τεκνοποιήσω και να μην κάνει ποτέ παιδιά να πολλαπλασιαστεί. Αλλά δεν είμαι τόσο. Ας πάρει ο καθένας την ευθύνη του εαυτού του. Αυτό. Θα έπαιρνες πάλι μια άλλη ευθύνη. Αυτό. Διότι για παράδειγμα πλέον νιώθω ότι ευτυχώς μεγάλωσα με το να μην έχω πλάνο να κάνω οικογένεια και παιδιά, αλλά πλέον είμαι πολύ ok με την ιδέα εάν συμβεί. Mm-hmm. Δηλαδή πλέον είμαι σε μια ηλικία άνω των 30. Και να δούμε αν θα μου βγει και πιστεύω ότι έχω πολύ ωραία βιώματα τα οποία μπορώ να μεταφέρω στα παιδιά. Βιώματα εννοώ από τη δική μου παιδική ηλικία. Mm-hmm. Οπότε, ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο. Ελπίζω να μην ψυχοπλάκωσε αυτή η κουβέντα και πάνω απ' όλα φοβάμαι μην πλήγωσα κάποια κυρίως για αυτή την κουβέντα. Για να το φέρνεις στο podcast σημαίνει ότι δεν έχεις καμία πρόθεση να πληγώσεις, καμία κυρία. Και μάλλον θες να καταλάβεις περισσότερο. Το βλέπεις δηλαδή πιο σοβαρά αυτό το ζήτημα. Δεν θα το κάναμε αλλιώς. Δεν θα ερχόταν εδώ ποτέ από το Tinderman αυτό, εάν δεν είχε προβληματίσει τον ήρωα. Το εκπέμπω περισσότερο γιατί εγώ νιώθω ότι το έχω καταλάβει όσο μπορώ να το καταλάβω. Γιατί εάν δεν είναι δικό σου πρόβλημα, σωστά, ναι, δεν μπορείς να το καταλάβεις ακριβώς. Τουλάχιστον όμως να δουλευτείς σε κάποιους ανθρώπους που ίσως να μην είχαν την ευκαιρία να το σκεφτούν. Mm-hmm. Γι' αυτό το λέμε περισσότερο σε αυτό το podcast. Γιατί μπορεί κάποιος να πει πας για κατάψυξη ο Άρη, Όχι, δεν είναι αστείο. Μπορεί κάποιος να είναι τόσο βλαμμένος, τόσο αναλφάβητος στο θέμα της κατάψυξης ο Άριων, που μου αρέσει πάρα πολύ αυτή. Και γι' αυτό το φέρνω εδώ. Αλλά τα πες πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Χαίρομαι που η φοβία σου που έδειξε μια ανάγκη στην πορεία εξελιχθήκε έτσι, γιατί ήθελα εδώ να μιλήσεις περισσότερο. Ήξερα ότι γνωρίζεις παραπάνω από εμένα. Σε αυτό το θέμα. Εντάξει, μόνο ότι είμαι γυναίκα. Ωραία, ας το κλείσουμε, εννοείται περιμένοντας τα σχόλια. Θέλω να ακούσω γυναίκες να μιλάνε γι' αυτό. Μπορώ να το βαφτίσω στο πιο αμήχανο μου podcast και το πιο σκεπτικό, διότι έλεγες πράγματα και έπρεπε να πάρω χρόνο να τα σκεφτώ. Δεν είχα κάτι να απαντήσω, γιατί δεν έχω έρθει αντιμέτωπος ποτέ σε αυτό. Και ήθελες να με διαψεύσεις, γιατί έλεγα στην αρχή του podcast ότι μιλάς πάρα πολύ και εγώ πρέπει να πετάγομαι. Ναι.
Και σήμερα εντάξει, δεν το. Με διέψευσες. Αν δεν έχω κάτι να πω, δεν μιλάω συνήθως. Όχι. Ακούς προσεκτικά και αυτό είναι σημαντικό. Ναι, αλλά μιλάω και αρκετά και σε υπερκαλύπτω επίσης. Σίγουρα. Το ξέρω γιατί τα ακούω. Τα podcast, τα ακούω. Αυτός ο ένας ο πρώτος που τα ακούω είμαι εγώ. Ναι, αυτός όμως είναι ο Tinderman και πρέπει να έχει άποψη γιατί τα βιώνει. Γιατί τι σημασία έχει άμα δεν κατανοήσουμε τον κόσμο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Αγγελική, που ήρθες για άλλη μια φορά. Κι εγώ ανυπομονώ για το επόμενο. Άντε να κάνουμε σύντομα το επόμενο επεισόδιο και να μην το βάλουμε στην κατάψυξη.